Κυρίες και κύριοι, για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας με τους νέους προσκεκλημένους, κυριολεκτικά νέους προσκεκλημένους και λόγω ηλικίας. Καλωσορίζω στο σημείο αυτό την κυρία Σύση Αλιγιζάκη, είναι αναπληρώτρια εκπρόσωπος τύπου του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Καλησπέρα, κυρία Αλιγιζάκη. Καλησπέρα. Την κυρία Νίκη Ανακαρδίου, μέλος Κεντρικής Επιτροπής Δημοκρατικής Συμμαχίας και τομεάρχης Αγροτικής Πολιτικής. Καλησπέρα, δικηγόρο στο επάγγελμα. Σε εσάς και τους τηλεθεατές. Και τον κύριο Αντρέα Παπαδόπουλο, πρόσωπο τύπου της Δημοκρατικής Αριστεράς. Να είστε καλά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα σε όλους. Κύριε Παπαδόπουλε, έχετε δύο προσώπους, όχι μόνο του ασθενούς φίλου, αλλά και της συγκυβέρνησης κατά κάποιο τρόπο. Η κυρία Παπαγιάννη βεβαίως δεν συμμετέχει στην κυβέρνηση, αλλά στηρίζει την κυβέρνηση. Ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός στηρίζει και συμμετέχει στην κυβέρνηση. Κυρία Αλιγιζάκη, να ξεκινήσω από εσάς. Πώς βλέπετε πλέον το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό μέσα σε αυτή τη νέα πολιτική πραγματικότητα, ποια είναι τα πρώτα συμπεράσματα που έχετε βγάλει και κυρίως αν πιστεύετε ότι αυτή η κυβέρνηση μπορεί να έχει την αναγκαία βιωσιμότητα, να το πω πολύ απλά, προκειμένου